Οι μάχες στην περιφέρεια της Χερσώνας είναι σφοδρές. Ο Ουκρανικός στρατός ανακαταλαμβάνει τον ένα οικισμό μετά τον άλλο και οι κάτοικοι φεύγουν από την πόλη μετά από οδηγίες της Μόσχας. They've been attacking air defense sites, Russian air defense sites, all around the region. And that's almost always a prelude to events on the ground, taking on a greater tempo. Οι Ουκρανοί υποστηρίζουν πως οι ρωσικές δυνάμεις σκοπεύουν να χτυπήσουν υδροηλεκτρικό εργοστάσιο στην περιφέρεια της Χερσώνας, υποχωρώντας από την περιοχή. Στη Μόσχα, ο Βλαντίμιρ Πούτιν κατηγορεί την ουκρανική ηγεσία πως επιζητά τη σύγκρουση, ενώ στην Ουάσιγκτον ο Τζο Μπάιντεν εκτιμά ότι λιγοστεύουν οι επιλογές για τον Ρώσο Πρόεδρο. Киевский режим, как известно, отказался признать волю и выбор людей, отвергая любые предложения о переговорах. Напротив, продолжаются обстрелы. Гибнут мирные люди. I think that Vladimir Putin finds himself in an incredibly difficult position. His only tool available to him is to brutalize individual citizens, to try to intimidate them into capitulating. Η κρατική εταιρεία ενέργειας της Ουκρανίας προετοιμάζει τους κατοίκους για διακοπές ρεύματος, καθώς έχει πληγεί το 40% των ενεργειακών υποδομών από τις ρωσικές δυνάμεις που χρησιμοποιούν ιρανικά drones, σύμφωνα με το Κίεβο. Збито 233 шахеди і десятки ракет. Лише за сьогодні, лише на Київському напрямку знищено 10 іранських дронів. Στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, η Ουάσιγκτον κατηγόρησε τη Μόσχα πως εντείνει τις επιθέσεις σε ενεργειακούς στόχους στην Ουκρανία με drones από το Ιράν. There has ample evidence that Russia is using UAVs from Iran in cruel and deliberate attacks against the people of Ukraine. We have seen such baseless accusations and conspiracy theories before. Never any evidence being presented to the Council.